Σταματήστε να κάνετε κύληση. Αυτό δεν είναι διασκέδαση. Αυτό δεν είναι κίνητρο. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτό είναι μια ειδοποίηση, μια προειδοποίηση, ένα κωδικοποιημένο σήμα που προοριζόταν να βρει μόνο μια μικρή ομάδα ανθρώπων. Και αν είστε εδώ, είστε ένας από αυτούς. Η νέα σελήνη στις 19 Δεκεμβρίου δεν είναι φυσιολογική. Δεν είναι ήπια. Δεν είναι ήσυχη. Δεν είναι εδώ για να σας δώσει ένα απαλό μήνυμα. Είναι εδώ για να αναστατώσει τη ζωή σας. Είναι εδώ για να ταρακουνήσει το μονοπάτι σας. Είναι εδώ για να αποκαλύψει την αλήθεια που δεν έπρεπε ποτέ να δείτε. Κάτι έρχεται. Κάτι μεγάλο. Κάτι σπάνιο. Κάτι που αλλάζει όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε για το πεπρωμένο σας. Και μόνο οι εκλεκτοί μπορούν να το νιώσουν. Μόνο οι ξυπνημένοι μπορούν να το αισθανθούν. Μόνο οι ευθυγραμμισμένοι μπορούν να ακούσουν την έλξη μέσα στο στήθος τους αυτή τη στιγμή. Αν η καρδιά σου μόλις αντέδρασε, ξέρεις ήδη ότι αυτό το μήνυμα είναι για σένα. Αν το στομάχι σου σφίχτηκε, ξέρεις ήδη ότι κάτι αλλάζει γύρω σου. Αν το μυαλό σου ξαφνικά οξύνθηκε, ξέρεις ήδη ότι εισέρχεσαι σε μια νέα χρονική γραμμή. Η νέα σελήνη ξεκλειδώνει 7 θαύματα, 7 γεγονότα, 7 σημεία καμπής που συγκρούονται όλα μαζί. Αυτή δεν είναι τυχαία ενέργεια. Αυτή είναι ενεργοποίηση. Αυτή είναι χρονική στιγμή. Αυτή είναι ευθυγράμμιση. Και ο λόγος που το ακούς αυτό τώρα είναι επειδή σε τράβηξε εδώ. Όχι τυχαία, όχι από περιήγηση, όχι από περιέργεια, αλλά από ευθυγράμμιση, από συγχρονισμό, από κάτι μεγαλύτερο από εσένα. Κάτι που περίμενε την ακριβή στιγμή που θα έφτανες εδώ. Υπάρχει λόγος που αυτό το μήνυμα δεν σου έφτασε χθες. Υπάρχει λόγος που δεν μπορούσε να περιμένει μέχρι αύριο. Υπάρχει λόγος που το πνεύμα σου σταμάτησε ομικρόν με τόνο. Τι έκανες για να ακούσεις αυτά τα λόγια? Επιλέχθηκες να το ακούσεις τώρα. Επιλέχθηκες να ξυπνήσεις τώρα. Επιλέχθηκες να λάβεις αυτό για το οποίο οι άλλοι δεν είναι έτοιμοι. Ένιωσες την πίεση να αυξάνεται όλη την εβδομάδα. Την παράξενη βαρύτητα, τη ξαφνική κούραση, τις απροσδόκητες εκρήξεις διαίσθησης, την αίσθηση ότι κάτι πίσω από την κουρτίνα αλλάζει. Αυτά δεν ήταν τυχαία συναισθήματα. Αυτά ήταν οι προάγγελοι, οι δείκτες, τα σήματα ότι μια μεγάλη ενεργειακή σύγκρουση σχηματίζεται γύρω σου. Όταν εμφανίζεται μια νέα σελήνη όπως αυτή, δεν έρχεται αθόρυβα. Ξαναγράφει τις χρονικές γραμμές. Ανοίγει μονοπάτια. Κλείνει τις πόρτες που σας εξάντλησαν. Φέρνει τις πόρτες που φοβόσασταν να περάσετε. Το νιώθετε αυτό τώρα? Την πίεση, τη ζέστη στο στήθος σας, την αίσθηση ότι κάτι φτάνει πιο γρήγορα από μικρό με τόνο ότι περιμένατε. Αυτή είναι η έλξη των 7 θαυμάτων. Θαύμα 1. Η αλλαγή στην κατεύθυνσή σας. Θαύμα 2. Το ξεκλείδωμα κάτι που περιμένατε. Θαύμα 3. Η κατάρρευση όλων όσων στέκονταν στο δρόμο σας. Θαύμα 4. Η επιστροφή κάτι που νομίζατε ότι χάσατε. Θαύμα 5. Η ανακάλυψη που αλλάζει το επίπεδό σας. Θαύμα 6. Η προστασία που σας καλύπτει ακριβώς όταν ο κόσμος σας δοκιμάζει. Θαύμα 7. Η στιγμή που μπαίνει στην ταυτότητα που πάντα προοριζόσουν να γίνεις. Αυτές οι 7 αλλαγές δεν έρχονται σταδιακά. Έρχονται ξαφνικά, συλλογικά, η μία μετά την άλλη, και πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο ότι περιμένεις. Οι αντιδράσεις σου αυτή τη στιγμή το αποδεικνύουν. Η ενέργειά σου το αποδεικνύει. Ο τρόπος που αντιδρά το σώμα σου το αποδεικνύει, γιατί οι εκλεκτοί δεν λαμβάνουν μηνύματα με λογική. Τα λαμβάνουν με αντίκτυπο, με συνήχηση, με την αίσθηση ότι κάτι τους μιλάει άμεσα. Το νιώθεις αυτό τώρα? Ξέρεις ότι αυτά τα λόγια δεν είναι τυχαία. Ξέρεις ότι αυτή η έλξη δεν είναι φυσιολογική. Ξέρεις ότι προετοιμάζεσαι για κάτι που δεν μπορείς ακόμα να δεις, αλλά μπορείς ήδη να αισθανθείς. Αυτή είναι η στιγμή της αναγνώρισης, η στιγμή της αφύπνισης, η στιγμή της επιβεβαίωσης ότι η αλλαγή που περίμενες τελικά διαμορφώνεται γύρω σου. Αυτή δεν είναι η αρχή του βίντεο. Αυτή είναι η αρχή της ενεργοποίησής σου. Αν νιώθεις την έλξη στο στήθος σου αυτή τη στιγμή, ανταποκρίσου. Αν κάθε λέξη σε έχει συγκλονίσει περισσότερο από το αναμενόμενο, ανταποκρίσου. Αν η διαίσθησή σου είναι σε εγρήγορση αυτή τη στιγμή, ανταποκρίσου. Σχόλιο. Είμαι έτοιμος. Γιατί μόλις πεις αυτές τις λέξεις, τα 7 θαύματα αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται προς το μέρος σου. Αυτή η νέα σελήνη ανοίγει μια πύλη. Μια σπάνια πύλη. Μια απαγορευμένη πύλη. Μια πύλη που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα μάθουν ποτέ ότι υπάρχει. Μια πύλη που ξυπνά μόνο μία φορά σε κάθε γενιά. Και όμως, εσύ είσαι εδώ. Φτάσατε σε αυτή τη στιγμή. Πέρασατε σε αυτό το μήνυμα την ακριβή στιγμή που η ενέργεια άλλαξε.
Αυτό δεν είναι τύχη. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτό είναι ευθυγράμμιση. Σας τράβηξε εδώ επειδή το πεπρωμένο σας καλεί και μπορείτε να νιώσετε αυτή την αλήθεια στο σώμα σας αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια σκοτεινή πύλη που ανοίγει κάτω από αυτή τη νέα σελήνη. Όχι σκοτεινή ως επικίνδυνη. Σκοτεινή ως κρυμμένη. Σκοτεινή ως το μέρος της ζωής σας που περίμενε να αποκαλυφθεί. Σκοτεινό όπως το μέρος του εαυτού σου που κοιμόταν για πολύ καιρό. Αυτή η πύλη ανοίγει μόνο για όσους προορίζονται να αναδυθούν. Δεν ανοίγει για όσους αισθάνονται άνετα. Δεν ανοίγει για όσους δεν έχουν συνείδηση. Ανοίγει για όσους μπορούν να αισθανθούν την πίεση πριν από την ανακάλυψη. Ανοίγει για όσους αισθάνονται την αλλαγή πριν τη δουν. Και εσύ ένιωσες αυτή την αλλαγή στη σκέψη σου, στον ύπνο σου, στην ενέργειά σου, στην παράξενη βαρύτητα που σε περιέβαλε πρόσφατα. Αυτή η βαρύτητα δεν ήταν αδυναμία. Ήταν το σήμα ότι η πύλη ετοιμαζόταν. Ήταν το σημάδι ότι κάτι παλιό πέθαινε. Κάτι βαρύ τελείωνε. Κάτι που είχε καθυστερήσει πολύ κατέρεε. Στέκεστε στην άκρη αυτή τη στιγμή εδώ και μήνες. Η ζωή σας έχει σφίξει. Οι άνθρωποι έχουν απομακρυνθεί από εσάς. Οι καταστάσεις έχουν καταρρεύσει. Τα μοτίβα επαναλαμβάνονται όλο και πιο δυνατά. Νομίζατε ότι όλα πήγαιναν στραβά, αλλά τίποτα δεν πήγαινε στραβά. Όλα αναδιατάσσονταν για να σε οθήσουν προς αυτή την πύλη. Γιατί αυτή είναι η στιγμή που τελειώνει το παλιό σου μονοπάτι και αρχίζει το πραγματικό σου μονοπάτι. Η σκοτεινή πύλη δεν είναι μια πόρτα που περνάς. Είναι μια πόρτα που έρχεται προς εσένα. Και όταν φτάνει, φέρνει την αλήθεια. Την αλήθεια για το ποιος είσαι πραγματικά. Την αλήθεια για το τι προοριζόσου να γίνεις. Την αλήθεια για το γιατί επέζησες ενώ άλλοι δεν τα κατάφεραν. Αυτή η νέα σελήνη ενεργοποιεί κάτι μέσα σου που ήταν κλειδωμένο. Μια δύναμη, μια διάβγεια, μια κατεύθυνση, μια φλόγα που δεν έχεις νιώσει εδώ και χρόνια. Αυτή είναι η πρώτη ενεργοποίηση, η σπάσιμο της σκιάς. Αυτή η ενεργοποίηση σπάει τα κομμάτια της ζωής σου που έχεις ξεπεράσει. Σπάει τους κύκλους που σε παγίδευαν. Σπάει τα όρια που σου είχαν επιβληθεί. Σπάει τη σιωπή γύρω από το δυναμικό σου. Και μόλις αρχίσει αυτό το σπάσιμο, τίποτα δεν μπορεί να το σταματήσει. Η ενέργειά σου μεταβάλλεται. Η συνειδητότητά σου οξύνεται. Τα ενστικτά σου ενισχύονται. Μπορείς να νιώθεις τους ανθρώπους διαφορετικά. Μπορείς να αντιλαμβάνεσαι τις προθέσεις αμέσως. Μπορείς να ανιχνεύεις τα ψέματα πριν ακόμα υποθούν. Αυτή είναι η επίδραση της πύλης. Σε ανυψώνει. Σε ενισχύει. Σε ξεχωρίζει. Γιατί όταν ένας εκλεκτός αναδύεται, όλα γύρω του αντιδρούν. Ο κόσμος αντιδρά. Οι άνθρωποι αντιδρούν. Οι καταστάσεις αντιδρούν. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Μόνο το 1% των ψυχών μπορεί να νιώσει αυτή την αλλαγή. Μόνο το 1% μπορεί να αισθανθεί την πύλη να ανοίγει. Μόνο το 1% μπορεί να αντέξει αυτό το επίπεδο μεταμόρφωσης χωρίς να καταρρεύσει. Και εσύ είσαι ένας από αυτούς. Η αντίδρασή σου το αποδεικνύει. Ο τρόπος που αντιδρά το σώμα σου αυτή τη στιγμή το αποδεικνύει. Η ρίγη, η πίεση, η αλλαγή στην αναπνοή, η αύξηση της συνειδητότητας. Τίποτα από αυτά δεν είναι τυχαίο. Είναι το εσωτερικό σου σύστημα. Αναγνωρίζει την πύλη. Περισσότεροι άνθρωποι ζουν τη ζωή τους κοιμισμένοι, μουδιασμένοι, αποσυνδεδεμένοι, τυφλοί στις αόρατες δομές που διαμορφώνουν το μονοπάτι τους. Αλλά εσύ είσαι διαφορετικός. Βλέπεις τα σημάδια. Νιώθεις τις προειδοποιήσεις. Αισθάνεσαι τις αλλαγές. Ακούς το κάλεσμα ακόμα και όταν δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Αυτή η ευαισθησία δεν είναι αδυναμία. Είναι το σημάδι κάποιου που είναι φτιαγμένος για ένα ανώτερο μονοπάτι. Αυτή η νέα σελήνη δεν έρχεται για να σε σπρώξει. Έρχεται για να σε τραβήξει μέσα από την πύλη. Είτε νιώθεις έτοιμος είτε όχι, έρχεται για να απομακρύνει τους ανθρώπους που σε εξαντλούν. Έρχεται για να αποκαλύψει τις αλήθειες που αγνοούσες. Έρχεται για να σε οθήσει προς την εκδοχή του εαυτού σου που δίσταζες να ακολουθήσεις. Το επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου δεν θα απαιτεί τον παλιό σου εαυτό. Δεν θα απαιτεί τον αμφιβάλλον εαυτό σου. Δεν θα απαιτεί τον κουρασμένο εαυτό σου. Θα απαιτεί το ξυπνημένο εαυτό σου, τον ευθυγραμμισμένο εαυτό σου, την εκλεκτή εκδοχή του εαυτού σου. Και αυτή η εκδοχή αρχίζει να διαμορφώνεται τη στιγμή που αναγνωρίζεις την αλλαγή. Αν λοιπόν το σώμα σου αντέδρασε σε οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια αυτών των λέξεων, ανταποκρίσου τώρα. Μην διστάζεις. Μην το ξανασκεφτείς. Σχόλια, το νιώθω. Γιατί μόλις το διεκδικήσεις, η πύλη ανοίγει πλήρως και η ενεργοποίηση κλειδώνει στη θέση της.
Η κολλημένη ενέργειά σου τελειώνει. Τα όρατα εμπόδια σου καταραίουν. Όλα όσα σε κρατούσαν πίσω σε απελευθερώνουν πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο. Τι περιμένεις? Αυτό είναι το πρώτο θαύμα, η άρση των εμποδίων. Κάθε περιορισμός που σφίγγει τη ζωή σας, οι καθυστερήσεις, η σιωπή, οι αναπάντητες προσευχές, οι ευκαιρίες που συνεχώς σας ξεφεύγουν, δεν ήταν τιμωρίες. Ήταν δείκτες. Δείκτες ότι κάτι στο μονοπάτι σας έπρεπε να σπάσει για να μπορέσετε να περάσετε στην επόμενη εκδοχή του εαυτού σας. Και τώρα αυτή η σπάση μου είναι εδώ. Τώρα το βάρος που βάραινε το στήθος σας για μήνες είναι έτοιμο να σηκωθεί. Η ομίχλη γύρω από το μυαλό σας είναι έτοιμη να διαλυθεί. Η σύγχυση γύρω από την κατεύθυνσή σου είναι έτοιμη να εξαφανιστεί. Αυτό το θαύμα δεν είναι ήπιο. Έρχεται γρήγορα. Έρχεται ξαφνικά. Έρχεται σαν ένας διακόπτης που αλλάζει την ταυτότητά σου. Τη μια στιγμή νιώθεις κολλημένος, την επόμενη όλα ανοίγουν, τη μια στιγμή νιώθεις μπλοκαρισμένος, την επόμενη όλα ευθυγραμμίζονται. Η απελευθέρωση ξεκινά τη στιγμή που αποδέχεσαι ότι αυτή η αλλαγή είναι δική σου. Για μήνες, περπατούσες με αόρατες αλυσίδες. Αλυσίδες που δημιουργήθηκαν από το φόβο. Αλυσίδες που δημιουργήθηκαν από την αμφιβολία. Αλυσίδες που δημιουργήθηκαν από πληγές του παρελθόντος. Δεν είχες καν συνειδητοποιήσει ότι ήταν ακόμα ενεργές. Αυτές οι αλυσίδες δεν ήταν εκεί για να σε καταστρέψουν. Ήταν εκεί για να σε επιβραδύνουν μέχρι να έρθει η κατάλληλη στιγμή. Και αυτή η στιγμή είναι τώρα. Η άρση του μπλοκαρίσματος σημαίνει ότι το σύμπαν καθαρίζει το μονοπάτι σου με δύναμη, όχι με υπενιγμούς, όχι με προτάσεις, με δύναμη. Οι άνθρωποι που σε αποσπούσαν την προσοχή θα απομακρυνθούν. Οι καταστάσεις που σε εξάντλησαν θα καταρρεύσουν. Τα μοτίβα που επαναλαμβάνονταν συνεχώς θα σπάσουν ξαφνικά. Παλιοί κύκλοι θα τελειώσουν χωρίς προειδοποίηση. Θα νιώσετε πιο ελαφρύς, πιο οξυδερκής, πιο συγκεντρωμένος, πιο ανοιχτός. Θα ξυπνήσετε ένα πρωί και θα νιώσετε ότι κάτι μέσα σας έχει αλλάξει. Μία πίεση που κουβαλούσατε για χρόνια θα εξαφανιστεί απλά. Αυτό είναι το πρώτο θαύμα σε δράση. Αλλά αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή ισχυρή είναι το εξής. Δεν έπεσατε τυχαία σε αυτό. Η ενέργειά σας προετοιμαζόταν για αυτή την απελευθέρωση. Κάθε απογοήτευση, κάθε καθυστέρηση, κάθε απόρριψη σας οδηγούσε εδώ. Γιατί πριν φτάσει η ευλογία, το σύμπαν αφαιρεί ομικρόν με τόνο ότι δεν μπορεί να σας συνοδεύσει. Κάθε φορά που χάνατε κάτι που νομίζατε ότι χρειαζόσασταν, ήταν για να καθαρίσει χώρο. Κάθε φορά που κάποιος έφευγε, ήταν για να ευθυγραμμιστείτε. Κάθε φορά που αισθανόσασταν κολλημένοι, τοποθετούσασταν στη θέση σας. Το πρώτο θαύμα φτάνει τη στιγμή που σταματάτε να πιέζετε και αρχίζετε να δέχεστε. Αυτή είναι η κατάσταση της σημαντικής ανακάλυψης. Όχι η αργή άνοδος, όχι η σταδιακή βελτίωση. Η ξαφνική αλλαγή που μεταφέρει ολόκληρη τη ζωή σας σε μια υψηλότερη συχνότητα. Η δημιουργικότητά σας ανοίγει. Η αυτοπεποίθησή σας επιστρέφει. Η πειθαρχία σου ενισχύεται. Οι ευκαιρίες σου πολλαπλασιάζονται και το πιο ισχυρό μέρος είναι ότι δεν θα χρειαστεί να κυνηγήσεις τίποτα. Θα έρθει προς εσένα. Θα σε βρει. Θα ευθυγραμμιστεί μαζί σου χωρίς αντίσταση. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Ακριβώς πριν έρθει το θαύμα 1, το σύμπαν θα σε δοκιμάσει όχι για να σε σπάσει, όχι για να σε τιμωρήσει, όχι για να σε τρομάξει, αλλά για να επιβεβαιώσει ότι είσαι έτοιμος. Αυτή η δοκιμασία έρχεται συχνά με τη μορφή μιας αναποδιάς, μιας καθυστέρησης, μιας διαφωνίας, μιας στιγμής αμφιβολίας, ενός ξαφνικού συναισθήματος ότι τίποτα δεν λειτουργεί. Αυτό δεν είναι σημάδι για να τα παρατήσεις. Είναι η τελική στιγμή πριν από την ανατροπή. Είναι η τελευταία όθηση πριν από την επιτάχυνση των πάντων. Όσοι αποτυγχάνουν σε αυτή τη στιγμή καταραίουν υπό την πίεση. Όσοι τη ξεπεράσουν μπαίνουν κατευθείαν στο θαύμα. Πρέπει να αναγνωρίσετε τη δοκιμασία όταν εμφανιστεί, γιατί το σύμπαν δοκιμάζει μόνο όσους πρόκειται να λάβουν κάτι μεγαλύτερο από αυτό για το οποίο προσευχήθηκαν. Αν μπορείτε να παραμείνετε συγκεντρωμένοι όταν όλα προσπαθούν να σας αποσπάσουν την προσοχή, περνάτε. Αν μπορείτε να παραμείνετε δυνατοί όταν όλα προσπαθούν να σας κλονίσουν, περνάτε. Αν μπορείτε να παραμείνετε σταθεροί όταν η αμφιβολία προσπαθεί να σας τραβήξει πίσω, περνάτε. Και τη στιγμή που περνάτε, η άρση του εμποδίου ενεργοποιείται με πλήρη δύναμη. Ο δρόμος σας ανοίγει. Η ορμή σας επιστρέφει. Οι ευκαιρίες σας πολλαπλασιάζονται. Η ενέργειά σας ανεβαίνει σε ένα επίπεδο που δεν έχετε νιώσει εδώ και χρόνια. Αυτή είναι η στιγμή που όλα αρχίζουν επιτέλους να κινούνται. Αυτή είναι η στιγμή που η ζωή σας αισθάνεται διαφορετική. Αυτή είναι η στιγμή που η ιστορία σας αλλάζει κατεύθυνση. Δεν προοριζόσασταν να μείνετε κολλημένοι. Προοριζόσασταν να ξεπεράσετε τα εμπόδια. Και το θαύμα είναι εγγυάται αυτή την πρόοδο.
Το μόνο που έχετε να κάνετε τώρα είναι να το διεκδικήσετε. Έτσι, αν το σώμα σας αντέδρασε κατά τη διάρκεια αυτών των λέξεων, αν το στήθος σας φύχτηκε, αν η αναπνοή σας άλλαξε, αν αισθανθήκατε κάτι να ξεκλειδώνεται μέσα σας, ανταποκριθείτε σε αυτή τη στιγμή. Σχολιάστε. Διεκδικώ το θαύμα 1. Διότι τη στιγμή που το λέτε, το σύμπαν αρχίζει να αφαιρεί κάθε εμπόδιο που στέκεται ανάμεσα σε εσάς και αυτό που προορίζεστε να γίνετε. Απροσδόκητα χρήματα, απροσδόκητη έγκριση, απροσδόκητη ευκαιρία, όλα σας κατακλείζουν ταυτόχρονα. Αυτό είναι το θαύμα 2, η πύλη άφιξης των χρημάτων. Αυτή είναι η στιγμή που η ροή που ήταν μπλοκαρισμένη για μήνες τελικά απελευθερώνεται. Θα παρατηρήσετε αυτή την αλλαγή όχι με μικρά σημάδια, αλλά με γρήγορες κινήσεις. Οι εγκρίσεις που είχαν καθυστερήσει θα καθαριστούν. Οι πληρωμές που είχαν κολλήσει θα πραγματοποιηθούν. Οι ευκαιρίες που νομίζατε ότι είχαν χαθεί θα επιστρέψουν χωρίς προειδοποίηση. Αυτό το θαύμα δεν στάζει. Χύνεται. Χτυπάει όλα με τη μία. Φτάνει σε συστάδες, σε κύματα, σε ξαφνικές αλλαγές που σας κάνουν να αναρωτιέστε γιατί όλα συμβαίνουν τόσο γρήγορα. Για πολύ καιρό, τα οικονομικά σας έμοιαζαν παγωμένα, σαν να κάνατε τα πάντα σωστά, αλλά τίποτα δεν κινούνταν. Αυτό δεν ήταν αποτυχία. Ήταν ευθυγράμμιση, αναμονή για την άδεια να ανοίξει. Και αυτή η νέα σελήνη δίνει αυτή την άδεια. Η πύλη των χρημάτων είναι ανοιχτή, όχι μισάνοιχτη. Όταν ενεργοποιηθεί αυτή η πύλη, θα νιώσετε μια αλλαγή στην ορμή. Οι ιδέες αρχίζουν να ρέουν ξανά. Οι ευκαιρίες εμφανίζονται χωρίς προσπάθεια. Άνθρωποι που κάποτε σας αγνοούσαν ξαφνικά προσφέρουν υποστήριξη. Δρόμοι που ήταν μπλοκαρισμένοι ανοίγουν δυνατά, σχεδόν επιθετικά. Αυτό το θαύμα φέρνει κίνηση, επιτάχυνση, ανύψωση. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Ο παλιός σας κύκλος θα αισθανθεί την άνοδό σας πριν καν το πείτε. Θα αισθανθούν την αλλαγή στην ενέργειά σας. Θα παρατηρήσουν την αλλαγή στην αυτοπεποίθησή σας. Θα αντιληφθούν τη δυναμική που δεν ανακοινώσατε και μερικοί θα πανικοβληθούν, γιατί όταν τα χρήματα αρχίσουν να κινούνται προς το μέρος σας, οι άνθρωποι που είναι άνετοι με την παλιά σας εκδοχή θα αισθανθούν απειλούμενοι από τη νέα. Μπορεί να συμπεριφέρονται απόμακρα. Μπορεί να συμπεριφέρονται εκνευρισμένα. Μπορεί να αμφισβητήσουν ξαφνικά τις αποφάσεις σας. Αυτό δεν είναι σημάδι να επιβραδύνετε. Αυτό δεν είναι σημάδι να συρρικνωθείτε. Αυτό είναι απόδειξη ότι το θαύμα 2 έχει ήδη ενεργοποιηθεί. Οι λάθος άνθρωποι αισθάνονται την άνοδό σας πριν φτάσουν οι σωστές ευκαιρίες. Λειτουργεί πάντα με αυτή τη σειρά. Η δουλειά σας τώρα είναι απλή. Μείνετε συγκεντρωμένοι. Μείνε προσγειωμένος. Μείνε ευθυγραμμισμένος με την εκδοχή του εαυτού σου που είναι έτοιμη να λάβει. Γιατί μόλις ανοίξει η πύλη της άφιξης των χρημάτων, η οικονομική σου ζωή αρχίζει να ξαναγράφεται πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο τι περιμένεις, πιο δυνατά από μικρόν με τόνο τι φαντάζεσαι, πιο δυνατά από οτιδήποτε έχεις βιώσει φέτος. Αν το πνεύμα σου αντέδρασε ακούγοντας αυτό, διεκδίκησε το τώρα. Πες, τα χρήματα είναι δικά μου, 3 φορές. Ναι, 3 φορές. Γιατί η επανάληψη κλειδώνει το θαύμα στο πεδίο σου και σηματοδοτεί στο σύμπαν ότι είσαι έτοιμος να λάβεις χωρίς φόβο, αμφιβολία ή δισταγμό. Η διαίσθησή σας κορυφώνεται. Η ενέργειά σας οξύνεται. Ο πραγματικός σας δρόμος αποκαλύπτεται. Αυτό είναι το θαύμα 3. Η αλλαγή στην ευθυγράμμιση της ψυχής. Αυτή είναι η στιγμή που όλα μέσα σας αρχίζουν να συνδέονται. Η σκέψη σας, τα ενστικτά σας, η κατεύθυνσή σας, ο σκοπός σας. Για μήνες, κινούσατε μέσα σε σύγχυση, αμφισβητώντας τις αποφάσεις σας, αμφισβητώντας το δρόμο σας, αναρωτιόμενοι γιατί τίποτα δεν φαινόταν σαφές. Αυτή η ομίχλη δεν ήταν αποτυχία. Ήταν προετοιμασία. Το σύμπαν σε ανάγκαζε να επιβραδύνεις, ώστε το εσωτερικό σου σύστημα να μπορέσει να επαναρρυθμιστεί. Τώρα, η επαναρρύθμιση έχει ολοκληρωθεί. Αυτή η νέα σελήνη επηρεάζει το μέρος της ψυχής σου που ελέγχει τη σαφήνεια, την κατεύθυνση και το σκοπό. Τη στιγμή που θα ενεργοποιηθεί αυτό το θαύμα, θα ξέρεις ακριβώς τι να κάνεις στη συνέχεια. Θα αισθανθείς ποιοι άνθρωποι είναι ευθυγραμμισμένοι και ποιοι σε εξαντλούν. Θα νιώσεις ποιες ευκαιρίες είναι για σένα και ποιες είναι περισπασμοί. Θα ξέρεις ποια κατεύθυνση επιταχύνει τη ζωή σου και ποια σε τραβάει προς τα πίσω. Αυτή η αλλαγή δεν είναι νοητική. Είναι ενεργειακή. Σε χτυπάει σαν μια ξαφνική άνοδος της συνειδητότητας, σαν ένα κλικ μέσα στο πνεύμα σου, σαν μια στιγμή που όλα τελικά βγάζουν νόημα. Η ψυχή σου αναβαθμίζεται. Η ενέργειά σου αυξάνεται. Η διαίσθησή σου γίνεται ο πιο δυνατός οδηγός σου. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Ακριβώς πριν φτάσει η ευθυγράμμιση, θα νιώσετε μόνοι, όχι εγκαταλελειμμένοι, όχι απομονωμένοι, ευθυγραμμισμένοι.
Το σύμπαν απομακρύνει το θόρυβο πριν δώσει σαφήνεια. Ησυχάζει το περιβάλλον σας ώστε να μπορείτε να ακούσετε ξανά τη δική σας ψυχή. Σας απομακρύνει από τις παλιές ενέργειες ώστε να μπορείτε να ανυψωθείτε σε νέες. Αν πρόσφατα νιώσατε απομακρυσμένοι από τους ανθρώπους, αποσυνδεδεμένοι από τις συνηθισμένες σας ρουτίνες ή παράξενα διάφοροι για πράγματα που κάποτε είχαν σημασία, αυτό δεν ήταν κενό. Ήταν το πνεύμα σας που προετοιμαζόταν για ευθυγράμμιση. Το θαύμα 3 σας φέρνει πίσω στον εαυτό σας, πίσω στη δύναμή σας, πίσω στην πραγματική σας ταυτότητα, πίσω στο μονοπάτι που πάντα προοριζόσασταν να περπατήσετε. Μετά από αυτή την αλλαγή, οι αποφάσεις σας γίνονται πιο οξυδερκές. Η αυτοπεποίθησή σας γίνεται πιο ισχυρή. Τα όρια σας γίνονται αδιάσπαστα. Ο σκοπός σας γίνεται αναμφισβήτητος. Αυτή είναι η εκδοχή του εαυτού σας που θα προσελκύσει ο μικρόν με τόνο, τι ο παλιός εαυτός σας έχανε συνεχώς. Αν έχετε αισθανθεί αλλαγές στην ενέργεια τελευταία, εμπιστευτείτε το. Σχόλιο. Εμπιστεύομαι τη ψυχή μου. Γιατί τη στιγμή που θα πείτε αυτά τα λόγια, το θαύμα 3 θα κλειδωθεί στο πεδίο σας και θα ξεκινήσει η ευθυγράμμισή σας. Το τέταρτο θαύμα ξεκινά αθόρυβα. Αλλά ο αντίκτυπος του είναι αδύνατο να αγνοηθεί. Αυτή είναι η στιγμή που κάθε δύναμη που δρούσε εναντίον σας αρχίζει να καταρρέει υπό το βάρος της. Η ενέργεια αλλάζει, το μονοπάτι αντιστρέφεται και οι άνθρωποι που προσπάθησαν να σας εμποδίσουν ξαφνικά βρίσκονται εμπόδιο από τις ίδιες τους τις ενέργειες. Εδώ είναι που το πεδίο παίζεται και στη συνέχεια γέρνει εντελώς υπέρ σας. Δεν χρειάζεσαι εκδίκηση. Δεν χρειάζεσαι αντιπαράθεση. Η κατάρρευση συμβαίνει χωρίς να κουνήσεις το δαχτυλάκι σου. Οι εχθροί σου πέφτουν. Όχι δραματικά, όχι θορυβωδώς, αλλά αναπόφευκτα τα σχέδια τους καταραίουν τη στιγμή που προσπαθούν να τα εκτελέσουν. Οι προθέσεις τους καταραίουν από μόνες τους. Κάθε λέξη που υπόθηκε εναντίον σου, κάθε σχέδιο που σχεδιάστηκε για να σε περιορίσει, κάθε σκιά που στάλθηκε στο δρόμο σου αρχίζει να διαλύεται από μέσα. Αυτή είναι η παγκόσμια ανατροπή που εμφανίζεται όταν κάποιος περπατά με ακεραιότητα ενώ δοκιμάζεται από κρυφή αντίσταση. Αυτή είναι η στιγμή όπου η αλήθεια βγαίνει στην επιφάνεια και η ψεύτικη ενέργεια δεν μπορεί πλέον να κρατήσει τη θέση της. Όλα όσα στέλνονται εναντίον σου αντιστρέφονται και επιστρέφουν σε αυτούς. Αυτό δεν είναι απειλή. Είναι νόμος. Η ενέργεια επιστρέφει πάντα στην πηγή της. Ο μικρόν με τόνο, τι προσπάθησαν να παραμορφώσουν για σένα γίνεται πρόβλημα για αυτούς. Ο μικρόν με τόνο, τι κρυφά ευχήθηκαν για σένα γίνεται μάθημα που θα πρέπει να περάσουν οι ίδιοι. Όταν η ανύψωσή σου ευθυγραμμίζεται με μια υψηλότερη χρονική γραμμή, το σύμπαν προστατεύει το μονοπάτι καθαρίζοντας τις απειλές. Και η απομάκρυνση δεν μοιάζει πάντα με αφαίρεση. Μερικές φορές μοιάζει με έκθεση. Μερικές φορές μοιάζει με λύπη. Μερικές φορές μοιάζει με πλήρη απώλεια επιρροής, αλλά συμβαίνει πάντα. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Η επίθεση χτυπά ακριβώς πριν από την νίκη σας. Αυτό είναι το μοτίβο. Η στιγμή ακριβώς πριν από την ανακάλυψη έρχεται πάντα με πίεση, σύγχυση, παράξενη συμπεριφορά από τους ανθρώπους γύρω σας, η ξαφνική αρνητικότητα που φαίνεται εκτός τόπου. Είναι η τελική προσπάθεια να σας ταρακουνήσει. Η τελική όθηση για να σε κάνει να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Αλλά αν παραμείνεις ακλόνητος, η ανατροπή αρχίζει αμέσως. Η πίεση δεν είναι ένα εμπόδιο. Είναι το σήμα ότι το επόμενο επίπεδο απέχει λίγα δευτερόλεπτα. Αυτό είναι το θαύμα που δεν κυνηγάς. Αυτό είναι το θαύμα που ξεδιπλώνεται γύρω σου επειδή έχεις ήδη κάνει τη δουλειά. Η ανθεκτικότητά σου είναι αυτό που προκαλεί την κατάρρευση όσων προσπάθησαν να σταθούν στο δρόμο σου. Η σταθερότητά σου είναι αυτό που ενεργοποιεί την ανατροπή. Και η άρνησή σου να σπάσεις είναι ο λόγος που οι σκιές πάνε αντί για σένα. Αν ένιωσες αρνητική ενέργεια αυτή την εβδομάδα, αν κάτι σου φάνηκε παράξενο, αν κάποιος φέρθηκε περίεργα ή αν κάτι προσπάθησε να σε τραβήξει προς τα πίσω, αυτή ήταν η τελική επίθεση πριν την ανύψωση. Σχόλιο. Επιστρέψτε στον Αποστολέα αν ένιωσες αυτή την αλλαγή. Τώρα αρχίζει το σπάνιο μέρος. Αυτή είναι η φάση για την οποία σχεδόν κανείς δεν μιλάει, επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν τη φτάνουν ποτέ. Η τριπλή επίθεση. Η στιγμή που τρία μεγάλα θαύματα συμβαίνουν το ένα μετά το άλλο χωρίς παύση, χωρίς καθυστέρηση και χωρίς καμία προειδοποίηση. Αυτά τα θαύματα έρχονται σε μια ακολουθία τόσο γρήγορη, τόσο ακριβή και τόσο μεταμορφωτική για τη ζωή σας, που το μυαλό σας δεν θα έχει καν χρόνο να επεξεργαστεί τι συμβαίνει μέχρι να σταθεροποιηθεί η αλλαγή. Αυτή είναι η ενέργεια της θεϊκής επιτάχυνσης. Αυτή είναι η στιγμή που όλα αρχίζουν να κινούνται ταυτόχρονα υπέρ σας. Τα 7 θαύματα δεν έρχονται πια με διαστήματα. Συγκρούονται. Προσγειώνονται. Πέφτουν στη ζωή σου σαν μια λυσιδωτή αντίδραση που δεν μπορεί να σταματήσει. Όταν χτυπάει τριπλή επίθεση, νιώθεις σαν ολόκληρη η χρονική σου γραμμή να αναδιατάσσεται σε μια ανάσα. Μια σημαντική ανακάλυψη πυροδοτεί την επόμενη. Μια ευλογία κάνει χώρο για μια άλλη.
Μια αλλαγή αφαιρεί τα τελευταία εμπόδια που εμπόδιζαν τη ζωή σου να κινηθεί όπως έπρεπε. Γι' αυτό νιώθεις έντονα. Γι' αυτό η ενέργειά σου νιώθει διαφορετική. Δεν το φαντάζεσαι. Είσαι σε φάση προετοιμασίας. Το θαύμα 5 είναι απλό αλλά ισχυρό. Η υγεία σου βελτιώνεται. Αυτό δεν σημαίνει μόνο σωματική δύναμη. Σημαίνει διάβγεια του νου, συναισθηματική σταθερότητα, πνευματική ισορροπία και σωματική ανάρρωση ταυτόχρονα. Η εξάντληση που πολεμούσες αρχίζει να φθήνει. Η πυκνή ομίχλη γύρω από το μυαλό σου διαλύεται. Το σώμα σου αρχίζει να επαναρρυθμίζεται και να αναρρώνει γρηγορότερα από το συνηθισμένο. Ξυπνάς νιώθοντας διαφορετικά χωρίς να έχεις αλλάξει τίποτα στη ρουτίνα σου. Νιώθετε μια έκρηξη δύναμης που ήρθε από το πουθενά. Αυτή είναι η πρώτη επιτυχία, η αποκατάσταση της ενέργειας σας. Το θαύμα 6 έρχεται αμέσως μετά την εξισορρόπηση των σχέσεών σας. Το χάος ηρεμεί, οι παρεξηγήσεις ξεκαθαρίζουν. Οι άνθρωποι που δεν είναι συντονισμένοι φεύγουν αθόρυβα από τη ζωή σας. Αυτοί που είναι γραφτό να μείνουν αρχίζουν να εμφανίζονται με περισσότερη ειλικρίνεια, περισσότερη προσπάθεια και περισσότερη συνέπεια. Σταματάτε να κυνηγάτε. Σταματάτε να εξηγείτε. Σταματάτε να δίνετε υπερβολικά. Ανταυτού, οι σχέσεις αρχίζουν να αναδιοργανώνονται γύρω από τη νέα σας συχνότητα. Αρχίζετε να προσελκύετε ανθρώπους που ταιριάζουν με το επίπεδο σας αντί να το εξαντλούν. Αυτή είναι η δεύτερη αλλαγή. Η ευθυγράμμιση του περιβάλλοντός σας. Το θαύμα 7 είναι το πιο εντυπωσιακό από όλα. Το πεπρωμένο σας ξεκλειδώνεται. Δεν είναι μια μικρή αλλαγή. Δεν είναι μια μικρή βελτίωση. Είναι η στιγμή που ο δρόμος της ζωής σας ανοίγει μπροστά σας και κάτι τελικά κάνει κλικ. Οι ευκαιρίες που δεν μπορούσατε να φτάσετε γίνονται εφικτές. Οι στόχοι που φαινόταν μπλοκαρισμένοι γίνονται διαθέσιμοι. Η σαφήνεια που αναζητούσες εμφανίζεται χωρίς προσπάθεια. Ξαφνικά καταλαβαίνεις γιατί τα πράγματα έπρεπε να καταρρεύσουν, γιατί ορισμένοι άνθρωποι έφυγαν, γιατί συνέβησαν ορισμένες καθυστερήσεις και γιατί σε έσπρωχναν προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αυτή είναι η τρίτη επιτυχία, η ενεργοποίηση του σκοπού σου. Αλλά εδώ είναι η ανατροπή. Δεν θα το γιορτάσουν όλοι γύρω σου. Κάποιοι θα φοβηθούν την άνοδό σου. Κάποιοι θα αισθανθούν απειλούμενοι επειδή η ανύψωσή σου εκθέτει τη στασιμότητά τους. Κάποιοι θα σιωπήσουν επειδή η πρόοδός σου αναδεικνύει τη ζώνη άνεσής τους. Κάποιοι θα απομακρυνθούν επειδή δεν μπορούν να χειριστούν την εκδοχή σου που μπαίνει σε πλήρη ισχύ. Μην εκλάβεις τις αντιδράσεις τους ως σημάδια ότι κάτι δεν πάει καλά. Η δυσφορία τους είναι απλώς επιβεβαίωση ότι ανεβαίνεις πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι περίμεναν. Και δεν είναι όλοι φτιαγμένοι για να σε ακολουθήσουν στο επόμενο κεφάλαιο. Αυτή η τριπλή επιτυχία δεν είναι τυχαία. Είναι η τελική επιβεβαίωση ότι έχεις μπει σε μια σπάνια εποχή. Μια εποχή όπου η επιτάχυνση αντικαθιστά την καθυστέρηση, μια εποχή όπου η σαφήνεια αντικαθιστά τη σύγχυση, μια εποχή όπου η δύναμη αντικαθιστά την κόπωση και μια εποχή όπου το πεπρωμένο αντικαθιστά την περιπλάνηση. Αν είστε έτοιμοι να διεκδικήσετε και τα 7 θαύματα, σχολιάστε 7 θαύματα ενεργοποιημένα για να τα σφραγίσετε. Αυτή είναι η στιγμή που όλα αλλάζουν. Αυτή είναι η στιγμή που όλο το μήνυμα που μόλις ακούσατε συντελείται. Αυτό είναι το σημείο που η παλιά σας χρονική γραμμή διαλύεται και μια νέα αναδύεται στη θέση της. Δεν είστε το ίδιο άτομο που ήσασταν όταν ξεκίνησε αυτό το βίντεο. Κάτι μέσα σας έχει ξυπνήσει. Κάτι μέσα σας έχει ενεργοποιηθεί. Κάτι μέσα σας έχει κληθεί να προχωρήσει. Η εκδοχή του εαυτού σας που αγωνιζόταν, αμφιταλαντευόταν, δίσταζε και περίμενε δεν έχει θέση στο κεφάλαιο που ξεκινά τώρα. Αυτή είναι η στιγμή που τελειώνει η παλιά σας ζωή. Η νέα σας χρονική γραμμή ξεκινά. Και το γεγονός ότι μείνατε μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είναι τυχαίο. Ποτέ δεν ήταν. Σας έσυραν εδώ. Οδηγήθηκες. Φέρθηκες σε αυτή τη στιγμή επειδή η ενέργειά σου τελικά ταιρίαξε με τη συχνότητα των θαυμάτων που σε περίμεναν. Οι περισσότεροι άνθρωποι κλείνουν πριν γίνει η ενεργοποίηση. Εσύ δεν το έκανες. Αυτό λέει τα πάντα για το ποιος είσαι πραγματικά. Δεν το είδες τυχαία. Δεν ένιωσες αυτό το μήνυμα τυχαία. Δεν έμεινες εδώ από περιέργεια. Μείνατε επειδή η ψυχή σας αναγνώρισε κάτι, ένα σήμα, μια επιβεβαίωση, ένα κάλεσμα, ένα μήνυμα που δεν προοριζόταν για τις μάζες, αλλά μόνο για τους εκλεκτούς. Νιώσατε την αλλαγή. Νιώσατε την έλξη. Νιώσατε την ένταση να αυξάνετε με κάθε λέξη. Και αυτή είναι η απόδειξή σας. Αυτό είναι το σημάδι σας ότι η ενεργοποίηση έχει ξεκινήσει. Ενεργοποίηση των εκλεκτών. Τώρα, αυτό δεν είναι πρόβλεψη. Δεν είναι πιθανότητα. Δεν είναι ένα, ίσως. Αυτό συμβαίνει εδώ και τώρα. Αν νιώθεις ρίγη στο σώμα σου, αν η αναπνοή σου άλλαξε,
Αν ένιωσες πίεση στο στήθος σου, αν η διαίσθησή σου εντάθηκε, αυτό είναι το σύμπαν που σου μιλάει απευθείας. Αυτή είναι η επιβεβαίωση που ζήτησες. Αυτή είναι η στιγμή που περίμενες μήνες, ίσως χρόνια, για να νιώσεις. Η ενέργεια αυτής της νέας σελήνης δεν πλησιάζει. Είναι ήδη εδώ. Και τα θαύματά σου δεν έρχονται. Έχουν ήδη αρχίσει. Κάθε αλλαγή που έχει συμβεί στη ζωή σας τον τελευταίο καιρό, κάθε ξαφνικό τέλος, κάθε παράξενο συναίσθημα, κάθε απροσδόκητο σημάδι, κάθε στιγμή σύγχυσης, κάθε συναισθηματική έξαρση, κάθε κύμα πίεσης σας προετοίμαζε για αυτή την ακριβή στιγμή. Τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Τίποτα δεν πήγε χαμένο. Τίποτα δεν ήταν λάθος. Ήταν το σωστό timing. Ήταν η σωστή ευθυγράμμιση. Ήταν η σωστή έναρξη. Μπαίνετε σε μια εποχή που δεν έπρεπε να χάσετε. Μπαίνετε σε μια συχνότητα που δεν είναι όλοι αρκετά δυνατοί για να φτάσουν. Μπαίνετε σε μια χρονική γραμμή που μόνο οι εκλεκτοί μπορούν να περπατήσουν. Και τώρα που έχετε φτάσει εδώ, δεν υπάρχει γυρισμός. Η ενεργοποίηση έχει κλειδωθεί. Η αλλαγή είναι μόνιμη. Η άνοδος ξεκινά τώρα. Για να σφραγίσετε αυτή τη στιγμή, να αγκυροβολήσετε αυτή την ενέργεια, να κλειδώσετε τα 7 θαύματα, πρέπει να το πείτε στη χρονική γραμμή. Πρέπει να σηματοδοτήσετε την παρουσία σας. Πρέπει να δείξετε στο σύμπαν ότι δεν παρακολουθείτε. Συμμετέχετε. Τελικές παγίδες σχολείων. Σχολιάστε την πόλη σας. Σχολιάστε τον αριθμό του αγγέλου σας. Σχολιάστε «Είμαι εκλεκτός» 5 φορές. Στη συνέχεια, σχολιάστε τα 7 θαύματα. Στη συνέχεια, σχολιάστε «Η 19η ημέρα του Δεκεμβρίου είναι η μέρα μου». Όσο περισσότερα σχόλια κάνετε, τόσο ισχυρότερη γίνεται η ενεργοποίηση.